Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Απόψε έχουμε ένα ενδιαφέρον αυτοκίνητο. Είναι ένα CLK 63 AMG του 2000, παραγωγής 2008. Είναι η πρώτη γενιά 63 που βγήκανε και φορεθήκανε και στα 211 και στα W209, καθώς και στα 203, τα C-Class. Τι παρουσιάζει αυτό το αυτοκίνητο? Αυτό το αυτοκίνητο έρχεται σε εμάς γιατί χρειάζεται να αλλάξουμε κάποιες τρελές τροχαλίες μπροστά για τον ημάντα του δυναμό. Είναι λίγο φθαρμένες και παρουσιάζουν κάποιο θόρυβο. Και ταυτόχρονα ο πελάτης μας παραπονέθηκε ότι έχει το τελευταίες 2-3 μέρες έντονα προβλήματα με διακοπές, με misfiring. Τραβώντας δύο εκτυπώσεις γρήγορα και κάνοντας και δοκιμή στον δρόμο, θα δείτε και στο βίντεο τη δοκιμή, παρατηρήσαμε ότι έχει random misfiring, δηλαδή misfiring σε διαφορετικούς κυλίνδρους. Ο κωδικός είναι P0300. Έχει misfiring στον 5ο, στον 6ο και στον 7ο, που ξεκινάει από P0305 και φτάνει στο P0307. Επίσης, και εκεί μας πονήρεψε να ελέγξουμε την αντλία καυσίμου. Έχουμε ένα πρόβλημα με την αντλία. Μας δείχνει κάποιες βλάβες εδώ στην αντλία και τις δύο φορές. Είναι current και τώρα, δηλαδή είναι και τώρα υπάρχουν και έχουν και στο παρελθόν. Και τι θα κάνουμε? Θα εφαρμόσουμε, έχουμε εφαρμόσει ήδη δηλαδή αυτό το όργανο μέτρησης πίεσης καυσίμου πάνω στην πεκέρα, όπως έχουν όλα τα Mercedes και τα BMW, με τον ειδικό αντάπτορα. Και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια δοκιμή το αυτοκίνητο, ώστε να ζεσταθεί αρκετά η αντλία. Σε συνθήκες, έτσι θα το πάμε λίγο γρήγορα το αυτοκίνητο, για να ζεσταθεί η αντλία και να δούμε αν θα μας παρουσιάσει βλάβη. Πάμε. Δεν έχουμε κάποιο misfiring. Το αμάξι επιταχύνει πάρα πολύ ωραία. Ακούτε αυτό το brutal ήχο της 63 AMG. Αφήνουμε λίγο τα αυτοκίνητα να φύγουν για να μπορέσουμε να επιταχύνουμε. Δεν μας παρουσιάζει κάτι αυτή τη στιγμή το αυτοκίνητο, αλλά μπορείτε να ακούσετε αυτό το brutal ήχο του V8.
μαρσάρισμα στα χέρια μας. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Ήδη μπορεί να δείτε εδώ στο όργανο που μετράμε την πίεση, βλέπετε το έχουμε ενώσει στην πεκέρα. Ήδη μπορεί να δείτε ότι ενώ ήταν 3,5 πριν, τώρα όσο ζεσταίνεται η αντλία πέφτει και κάτω ακόμα και από τα 3. Όταν κάνω βέβαια μαρσάρω τη μηχανή, πέφτει ακόμα περισσότερο. Κοιτάξτε να δείτε. Οπότε σίγουρα χρειάζεται αντλία. Και τώρα το αφήνω και επανέρχεται πάλι στα 3,5, αλλά όσο μαρσάρισα είδατε τη βελόνα που έπεσε. Αυτό σημαίνει ότι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο χρειάζεται αντλία καυσίμου. Αλλά δεν μπορείς να σταματήσεις να το μαρσάρεις,